Σήμερα, 5η 17 του μήνα, συνεχίστηκε η κατάθεση του Θεός να τον κάνει, του κουκουλοφόρου Μάρτυρα Γάμα. Θα επαναλάβω κάτι που έχω πει και άλλες φορές, αλλά πραγματικά δεν θα κουραστώ να το λέω και ελπίζω και εσείς να μην κουραστείτε να το ακούτε, γιατί είναι πραγματικότητα. Η κατάσταση είναι πραγματικά πλέον τραγική. Έχει ξεφύγει, είναι η τραγική γελία, αναλόγως πώς το βλέπει ο καθένας. Κάποιος που δεν εμπλέκεται στην υπόθεση θα μπορούσε να ξεκαθαρίσει τα γέλια. Εμείς που έχουμε κάτσει μέσα στη φυλακή και έχουμε χάσει χρόνια από τη ζωή μας, είναι πραγματικά για να ανακλές με αυτά τα οποία συμβαίνουν. Μάρτυρες οι οποίοι δεν έχουν καμία συνείδηση του τι λένε. Και ειλικρινά σας λέω ότι η κατάδια πλέον είναι τρομακτική για τους ανθρώπους που κάθονται στην έδρα. Προσπαθούν να δικαιολογήσουν τα αδικαιολόγητα, προσπαθούν να σώσουν την κατάσταση και πραγματικά ευτελίζεται τελείως η όλη διαδικασία. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Θα σας πω μόνο ότι μέχρι πριν από λίγο καιρό, μέχρι πριν από λίγες μέρες, η όλη διαδικασία μου προκαλούσε αγανάκτηση και οργή. Πραγματικά εξοργιζόμουν αυτά και αγανακτούσα με όλα όσα συνέβαιναν. Πλέον μου προκαλούν οι δικαστές, μου προκαλούν ήκτο, λύπη. Είναι πραγματικά για λύπηση. Δεν μου προκαλούν πλέον αγανάκτηση. Δεν αγανακτώ. Τους λυπάμαι. Όταν βλέπω την πρόεδρο και την εισαγγελέα πάνω στην έδρα να ανέχονται αυτά που τους λέει ο κάθε ψυχοπαθής, ο κάθε παρανοϊκός, ο κάθε αποτυχημένος, ο οποίος θέλησε να γίνει προστατευόμενος μάλτας για να έχει μια οικονομική απολαβή ή για να βγάλει τα ισόψυχά του και τα αποθυμένα του εναντίον της Χρυσής Αυγής, γιατί αρκετοί από αυτούς, αν όχι όλοι, εκδιώχθησαν από τη Χρυσή Αυγή όταν είχαν έρθει και είχαν κάτσει ένα χρονικό διάστημα, όταν είδαμε περί τίνος πρόκειται. Και επειδή τους διώξαμε και δεν τους θέλαμε ούτε περαστικούς ανταγραφέων, ούτε για ψηφοφόρους δεν τους θέλαμε, αυτοί μετά βγήκαν και είπαν όσα τα χίλια όσα, τα οποία δεν έχουν φυσικά καμία σχέση με την πραγματικότητα. Σήμερα αργήσαμε λίγο να ξεκινήσουμε, γιατί υπήρχε και μια πληροφορία και καλά για τοποθέτηση βόμβας στα δικαστήρια. Ξεκινήσαμε λίγο πιο αργά, μετά από 2 ώρες, και πέρασε όλη η μέρα με τις ερωτήσεις του κυρίου Γιώργου Μιχαλόλια, ο οποίος, πρέπει να το τονίσω τώρα αυτό, ήταν ισοπεδωτικός. Διέσυρε τον μάρτυρα. Τον εξέθεσε ανεπανόρθωτα. Ο μάρτυρας δεν είχε τι να απαντήσει. Δεν ήταν λίγες οι περιπτώσεις οι οποίες δεν απαντούσε. Απλά έκανε μια παύση πολλής ώρας. Και έτσι λοιπόν, γελώντας ο συνήγορος και γελώντας και όλοι εμείς, προχωρούσε στην επόμενη ερώτηση. Γιατί ο άνθρωπος δεν είχε τι να πει. Θα σας αναφέρω έτσι 2-3 περιστατικά να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται. Κάποια στιγμή ο άνθρωπος αυτός είπε ότι ήταν παρόν σε κάποια συνέδρια της Χρυσής Αυγής και ότι είχε δει κάποια πράγματα που συνέβαιναν εκεί, και μάλιστα τόνισε χαρακτηριστικά ότι ναι, εγώ ήμουν εκεί και είδα ότι ο αρχηγός ήταν ο Νίκος ο Μιχαλολιάκος που επανεξελέγει, και μετά ήταν, λέει, Α υπαρχηγός ο Κασιδιάρης, Β υπαρχηγός ο Παναγιώταρος, και αυτά είχαν γίνει, σας λέω τα χαρακτηριστικά πράγματα. Εν συνεχεία, σε ένα άλλο σημείο της κατάθεσής του, ο ίδιος ο άνθρωπος, σε ανάλογη ερώτηση που είχε γίνει από άλλον άνθρωπο, έλεγε ότι εγώ ποτέ δεν ήμουν, λέει, παρόν σε συνέδριο της Χρυσής Αυγής. Σε ερώτηση που του έγινε, τι έλεγα, ήσουν παρόν? Είδες το τι έγινε? Δεν ήσουν παρόν? Απάντησε ότι μπορεί να μην ήμουν, αλλά και να ήμουν. Δηλαδή, μιλάμε για τέτοια πράγματα ότι ακούγονται στο δικαστήριο. Φυσικά το δικαστήριο δεν επενεύει σε καμία τέτοια περίπτωση, όπως δεν έχει επέμβει και ποτέ σε όλα τα ανάλογα που έχουν ακουστεί, γιατί οι μάρτυρες φαίνονται ξεκάθαρα ότι είναι ψευδομάρτυρες. Έτσι και το δικαστήριο κανονικά θα πρέπει να τους έχει καθίσει στο σκαμνί για ψευδομαρτυρίες, αλλά πώς να τους καθίσει στο σκαμνί, αφού όλοι μαζί, και οι ψευδομάρτυρες και οι ψευτοδικαστές, γιατί οι ψευτοδικαστές είναι και αυτοί, δεν είναι δικαστές κανονικοί, αλλά και όλοι όσοι είχαν αναλάβει από την πρώτη στιγμή, από την προανακριτική διαδικασία, όλοι είναι άμεσα εμπλεκόμενοι σε ένα τεράστιο σκάνδαλο. Και επειδή σας λέω ότι εγώ δεν έχω σε καμία εκτίμηση την ελληνική δικαιοσύνη, δεν περιμένω φυσικά ότι θα αποδικαιωθούμε σε κάτι από όλα αυτά, γιατί είναι όλοι βουτυγμένοι μέχρι το λαιμό, δηλαδή στο έσχος αυτό το οποίο συμβαίνει, αλλά θα προσφύγω σε ευρωπαϊκά δικαστήρια. Το έχω πει από την πρώτη στιγμή ότι θα γίνουν αυτές οι ενέργειες και αυτές οι κινήσεις. Και έτσι λοιπόν συλλέγουμε όλα αυτά. Μετά χαρακτηριστικά έλεγε κάποια στιγμή ότι εγώ είχα δώσει εντολές για όλες τις επιθέσεις, λέει, που θα γινόντουσαν στην περιοχή του Πειραιά, και ότι αν δεν έλεγα εγώ τις εντολές δεν θα γινόταν τίποτα. Και σε ερωτήσεις του κ. Μιχαλόλια, φυσικά την επόμενη φορά του κάνω και εγώ άλλες ερωτήσεις που έχω να του κάνω, να δούμε τι θα λέει εκεί πέρα. Είπε ότι όχι, δεν είχα ακούσει, λέει, ποτέ εγώ τον λαγό, λέει, να δίνει εντολές. Και σε ένα άλλο σημείο λίγο πιο κάτω έλεγε ότι ο λαγός όταν, λέει, και μας έδινε εντολές, λέει, μέσα, λέει, σε αυτό το πενταμελές, λέει, που ήταν και σε ένα κλειστό πυρήνα ανθρώπων, λέει, που είμαστε, μας έδινε, λέει, εντολές. 5 σειρές πιο κάτω, 5 σελίδες συγγνώμη πιο κάτω, σε άλλη ερώτηση που το είχε γίνει, είπε ότι εγώ ποτέ δεν έχω ακούσει το λαγό να δίνει πολλή εντολή. Αλλά μου είχε πει ο Πατέλης ότι ο λαγός έδινε τις εντολές. Μιλάμε ένας φαύλος κύκλος ασυναρτησίας, ψεμάτων. Κάποια άλλη στιγμή είχε πει ότι είχε δει, λέει, να υπάρχουν όπλα στη Χρυσή Αυγή, και είχε δει, λέει, διάφορα όπλα τα οποία τα μεταφέραμε, και μετά είχε πει
Ο ίδιος άνθρωπος, σας λέω τώρα, την ίδια μέρα, όχι μετά από άλλες μέρες, λίγα λεπτά μετά από αυτή την κατάθεσή του, έλεγε ότι εγώ δεν είδα ποτέ όπλα κανονικά, είδα μόνο όπλα που πετάγανε ναυτικές φωτοβολίδες. Ο ορισμός της γελοιότητας. Και σας λέω και πάλι ότι ο μάρτυρας είναι αυτός. Είναι μια γελία περίπτωση. Να δείτε τους δικαστές, οι οποίοι δεν είχαν τι να πούν, οι οποίοι δεν είχαν πώς να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα και προσπαθούσε εκεί, απέλπιδες προσπάθειες κάνουν η πρόεδρος με την εισαγγελέα. Αυτές οι δύο είναι που εκτίθενται περισσότερο και έχουν υποστεί όλη αυτή τη βάσανο που πρέπει να σώσουν τα άσωστα εκεί πέρα. Να μας πούνε, να τον δικαιολογήσουν και να πούνε, ξέρετε, δεν τα λέει ακριβώς έτσι, αλλά το είπε κάτι αλλιώς και γελάνε μέχρι και οι υπόλοιποι δικαστές που είναι στην έδρα. Δεν σας λέω τώρα για την παρουσία των ανθρώπων που είναι εκεί πέρα, κάποιοι περίεργοι που τυχόν έρχονται, ή οι αστυνομικοί που κάνουν υπηρεσία, οι άνθρωποι που πραγματικά ξεκαρδίζονται στα χέρια και προσπαθούν να κρατήσουν, να μην γίνει φανερός η ηρωνία την οποία βγάζουν. Αδιανόητες καταστάσεις. Σας είπα λίγο λοιπόν επιγραμματικά κάποια από τα πράγματα. Θα επαναλάβω κλείνοντας ότι ο Γιώργος Μιχαλίδης, σήμερα ο κ. Μιχαλίδης, πραγματικά εξέθεσε ανεπανόρθωτα τον μάρτυρα, όπως κάνει και οι προηγούμενοι συνήγοροι υπεράσπισης τις προηγούμενες μέρες, με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει αρχή, μέση και τέλος όλα αυτά τα οποία λέει. Μας έλεγε σε κάποια στιγμή, άρχισε να μας μιλάει για τα λεγόμενα τάγματα εφόδου. Και έλεγε ο ίδιος το τάγμα εφόδου και το τάγμα εφόδου και το τάγμα εφόδου, και μετά σε ερώτηση που του έγινε, τι είπε αυτός ο άνθρωπος? Ότι εγώ το 2008, το 2009 ήμουν τάγμα εφόδου, και γυρνάει και λέει κάποια στιγμή, όχι, λέει, ο ορισμός λέει τάγμα εφόδου, η λέξη τάγμα εφόδου δεν υπήρχε, λέει, πιο πριν. Ακούστηκε μετά τη δολοφονία του Φίσα, λέει, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, εκεί τον ακούσαμε. Ακούτε τι έλεγε ο άνθρωπος, ο ίδιος ο άνθρωπος αυτός που μιλούσε για τάγματα εφόδου μετά, από το 2015 και μετά φυσικά, έτσι. Και μετά μας λέει ότι δεν υπήρχαν ποτέ τάγματα εφόδου στη Χρυσή Αυγή. Έτσι θα βγάλανε οι δημοσιογράφοι μετά και εγώ από εκεί τα είπα. Αυτές είναι οι καταθέσεις του προστατευόμενου μάρτυρα, και μάλιστα σε μια στιγμή που εξοργίστηκε ο μάρτυρας, είναι ότι ο κ. Μιχαλίδης σου έλεγε ότι παίρνει 1.000 ευρώ το μήνα και του πληρώνουν τα πάντα, και εκεί έκανε πραγματικά έκρηξε ο άνθρωπος και είπε ότι εγώ όχι, δεν παίρνω λεφτά, έχω σταματήσει πλέον. Εκεί εξοργίστηκε, και όταν του είπε ότι ξέρεις κάτι, εσύ δεν είσαι αυτός, και εσύ που έχεις κάνει μήνυση στους αρμόδιους αστυνομικούς, γιατί δεν σας δίναν τα χρήματα και σας δίναν λιγότερα τα χρήματα που είχατε συμφωνήσει? Ακούστε εδώ τι έχει γίνει. Οι υπεύθυνοι της ελληνικής αστυνομίας έκλεβαν τα χρήματα από τους ηλίθιους αυτούς τους μάρτυρες, και αντί να τους δίνουν, ξέρω εγώ, 1.000 όπως έλεγαν που είχαν συμφωνήσει, τους δίνανε 7 εκατοστάρικα. Δεν ξέρω ακριβώς το ποσό, σας το λέω έτσι. Αλλά η μήνυση που έχουν καταθέσει οι προστατευόμενοι μάρτυρες, 3 από αυτούς νομίζω, λέει ακριβώς αυτό το πράγμα. Φανταστείτε τι έχει γίνει στην υπόθεση αυτή. Οι αστυνομικοί που είχαν αναλάβει κλέβαν από τους ψευδομάρτυρες τα χρήματα και τους έχουν πάει σε δικαστήριο. Και όταν τους είπαμε ότι ευτυχώς κάντε τη μήνυση να δούμε και επιτέλους ποιοι είστε και επίσημα, να μην μπορείτε πια να κρύψετε το όνομά σας και να μην λέτε ότι δεν είμαι αυτός και δεν είμαι εκείνος, ο άνθρωπος αυτός με στον πανικό του και στην έκπληξή του είπε στον κύριο Μιχαλίδη, αν θέλετε, λέει, κύριε Μιχαλίδη, λέτε και εσείς, λέει, στο δικαστήριο. Δηλαδή θέλει να πάει ο κύριος Μιχαλίδη να τον υπερασπιστεί προφανώς, μήπως και καταφέρει και πάρει ένα 1.000 παραπάνω για τα ψέματα που έχει πει. Αυτή είναι η κατάδια, όχι της ελληνικής δικαιοσύνης θα πω εγώ, της ελληνικής κοινωνίας. Μια ελληνική κοινωνία πραγματικά που είναι σε πλήρη αποσύνθεση, εγώ θα έλεγα. Αφού είναι δυνατόν να ακούγονται αυτά τα πράγματα, δεν έχουμε τι άλλο να πούμε. Ο άνθρωπος για άλλη μια φορά ζήτησε κάποια στιγμή να διακόψει και να φύγει σε διάλειμμα, γιατί δεν μπορούσε να απαντήσει. Η πρόεδρος, όποτε ζητάει να διακόψει, το κάνει δεκτό το αίτημά του, φεύγει, πηγαίνει έξω, τον συνεφέρουν, του διαβάζουν λίγο καλύτερα το μάθημά του και ξαναμπαίνει μέσα προκειμένου να πει κάποιες αλήθειες και δεν μπορεί να πει τίποτα. Αυτά ήταν τα τεκτενόμενα και σήμερα στη δίκη. Θα συνεχίσουμε την επόμενη Τρίτη. Πάλι με τον μάρτυρα Γάμα, θα είναι εκεί, γιατί έχει να υποστεί τη βάσανο των ερωτήσεων από αρκετούς ακόμα από εμάς, γιατί όλα θα ακουστούν και όλα θα βγουν στο φως. Η υπόσχεση που είχαμε δώσει δεν πρόκειται να τελειώνει. Ο αγώνας μας συνεχίζεται, και ας έχουν παρατήσει όλοι οι άλλοι συγκατηγορούμενοι τη μάχη αυτή την οποία δίνουμε, την έχουν παρατήσει. Εμείς θα αποδείξουμε σε όλους, ακόμα και στις πέτρες, ακόμα και στα τσιμέντα, ακόμα και στα τζάμια του εφετείου, ότι έχουμε δίκιο. Πράγμα το οποίο το έχουν καταλάβει πλέον όλοι. Και είναι πραγματικά υπέροχο για μένα να βλέπω αυτούς τους δικαστές, ο Θεός να τους κάνει δικαστές που είναι στην έδρα, να χαμηλώνουν τα ματάκια και να ντρέπονται να μας κοιτάξουν με αυτά που ακούγονται. Ντρέπονται, γιατί ξέρουν πολύ καλά ότι είναι υπόλογοι. Ξέρουν πολύ καλά ότι δεν μπορούν να αντικρίσουν τα παιδιά τους και τις οικογένειές τους. Γιατί ανέχονται όλα αυτά. Γιατί γίνανε παιχνιδάκι στα χέρια κάτι ηλιθίων, κάτι παρανοϊκών, οι οποίοι
έχουν γίνει ψευδομάλτες μόνο και μόνο για να σώσουν το μαράκι τους και να βγάλουν κανένα 1.000 το μήνα. Λοιπόν, συνεχίζουμε τον αγώνα, να είστε όλες και όλοι καλά.